Έχουμε τη χαρά και την τιμή να καλωσορίζουμε στο στούντιο του Άττικα τους Ρουμπαγιάτα από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Καλώς ήρθατε. Και έχω επίσης να σας εκμυστηρευτώ ότι όταν είδα τον οδηγό, δεν το πίστευα. Γιατί έλεγα, εγώ αυτούς κάπου τους ξέρω. Και να πόσο μικρός είναι ο κόσμος. Λοιπόν, πάντως δεν είναι μικρός ο κόσμος, γιατί στην πραγματικότητα τα παιδιά έχουν μια φανταστική δουλειά για λίγες μέρες στην Αθήνα. Να τους καλωσορίσουμε. Σταύρος Τσολάκης, φλαούτο, φλογέρες, τραγούδι. Φλάουτο, ναι. Ο Θανάσης Τσολάκης, κρουστά, τραγούδι. Έτσι, λείπει ο τρίτος. Λείπει ο τρίτος. Λείπει ο τρίτος. Ο Γιάννης, ο Τσιάτσος. Λοιπόν, τι έχουμε, Αγέλαστος Πολιτεία. Και Καλικάτζαρη. Καλικάτζαρη, Θέατρο Ροές. Μέχρι πότε. Έχουμε άλλη μία παράσταση αύριο στο Θέατρο Ροές και μετά φεύγουμε, επιστρέφουμε στα μέρη μας. Στη Βόρεια Ελλάδα. Στη Βόρεια, Βόρεια Θεσσαλονίκη, Ελλάδα. Πού μπορούν να... Θεσσαλονίκη θα είμαστε στις 3 και 4 Γενάρη στο Θέατρο Αυλαία. Στο ενδιάμεσο θα έχουμε κάποιους σταθμούς γενικότερα στη Δράμα, στην Ονειρούπολη, θα είμαστε στην Ιπάτη, στην Ιπάτη, στη Λαμία, ναι. Ωραία. Στη Βέρεια. Θα είμαστε, θα ταξιδέψουμε. Για πείτε μας τι θα δούμε. Αύριο, λοιπόν, η Αγέλαστη Πολιτεία είναι ένα παραμύθι χριστιανιάτικο των Κατσιμιχαίων, το οποίο γράφτηκε το 79. Πολλά χρόνια πριν. Πολλά πριν. Οπότε εμείς έχουμε κάνει αυτή την παράσταση, την έχουμε φέρει κάπου στα μέτρα μας. Θα τη δείτε αυτούσια, αλλά έχουμε κάνει μια διασκευή ώστε να είναι και για μικρούς και για μεγάλους. Mm-hmm. Στο τέλος καταλήγει και σε ένα έτσι γλέντι με πολλά παραδοσιακά κάλαντα. Λίγο το έχουμε φέρει αρκετά στους Ρουμπαγιάτ που παίζουμε παραδοσιακά. Mm-hmm. Οπότε είναι κάτι το οποίο, παρότι θεωρείται παιδική παράσταση, είναι για. Είναι και για τους μεγάλους. Μπορεί να είναι, ναι, δηλαδή... πιάνει πολλές ηλικίες. Και αυτό μας χαροποιεί πάρα πολύ. Το ότι καταφέρουμε να περάσουν καλά τα παιδάκια, αλλά ακόμα πιο σπουδαίο ότι σηκώνουμε τους μεγάλους όρθιους και χορεύουν και τραγουδάνε. Έχετε κάνει διπλές παραστάσεις από τις 24 του μήνα. Ήταν, ηλικίες φαντάζομαι ήταν mixed, έτσι. Δηλαδή mixed, ναι. Από όλα. Για αυτούς που δεν την έχουν παρακολουθήσει, θα μας πείτε λίγο την υπόθεση. Λίγα λόγια για το παραμύθι. Ναι. Λοιπόν, ας πούμε, επί σκηνής θα δείτε τρεις μουσικούς καλικάντζαρους, τους Ρουμπαγιάτ. Και έναν φανταστικό αφηγητή, τον Ζαχαρία τον Σπανό, που έχουμε τεράστια χαρά που είναι και φέτος μαζί μας, ο οποίος μπαινοβγαίνει σε μαγικά ανθρώπινα ρούχα, σηκώνει τον κόσμο όρθιο, του δίνει τρομερή ενέργεια. Και το παραμύθι τι περιγράφει, περιγράφει μια πολιτεία αγέλαστη που θυμίζει στενάχωρα τις δικές μας σύγχρονες γενικά πολιτείες. Τη σημερινή μέρα. Ναι, και γίνεται μια ανακατοσούρα, γιατί οι καλικάντζαροι αποφασίζουν να ανέβουν από τον κάτω κόσμο και να φέρουν τα πάνω κάτω, όπως λέει και το παραμύθι, και να γεμίζουν χαρά τον κόσμο της αγέλαστης πολιτείας. Θανάση, γιατί την αγέλαστη πολιτεία και όχι κάτι άλλο? Λοιπόν, είναι ένα παραμύθι το οποίο το ακούγαμε από πολύ μικρή. Οπότε σήμαινε πάρα πολλά για μας. Ήταν ψηλοταυτισμένο και με τα Χριστούγεννα. Και θέλαμε πάρα πολύ να το κάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι η ιδέα έπεσε πριν τον COVID. Οπότε, χρόνια ναι, πίσω, το δηλαδή. Προσπαθούσαμε, έγινε ο COVID και ίσως να ήταν αυτή η συγκυρία να ήταν και σε καλό, γιατί μας βγήκε και πολύ πιο όριμος και μουσικά. Ευτυχώς είχαμε τον Ζαχαρία, ο οποίος πέρα από ότι είναι αφηγητής, έχει φτάσει το έργο σε άλλο επίπεδο. Μας έχει βάλει και εμάς να κάνουμε πάρα πολλά υποκριτικά, τα οποία όταν ξεκινήσαμε δεν τα είχαμε καν στο μυαλό μας. Εμείς πιστεύουμε ότι απλά θα πηγαίνουμε και θα παίζουμε. Αναμετρηθήκατε λίγο και με όψεις του εαυτού σας που δεν τις περιμένουμε. Ξαφνικά μας ξεκλείδωσε άγνωστες πτυχές. Αρχίσαμε να κάνουμε πράγματα που δεν περιμέναμε ότι θα μπορούσαμε να τα κάνουμε. Οπότε και έχουμε τον Ζάχο που είναι αφηγητής, σκηνοθέτης, σκηνογράφος, τα πάντα κάνει το παιδί μας. Τον έχουμε εκεί πέρα και μας δίνει πολλή ενέργεια. Πόσες παραστάσεις ακόμα είπαμε? Μία εδώ. Άλλη μία εδώ πέρα. Και μετά πάμε, είπαμε, Δράμα, Θεσσαλονίκη που έχουμε 3 και 4 στο Αυλαία. Στις 5 θα είμαστε στη Βέρεια, στο τόπο... Χώρα τεχνών, τόπος. Όχι, μπερδεύομαι. Ναι. Στη Λαμία θα είμαστε. Μπείτε και ψάξτε τα παιδιά, ό,τι θέλει, θα τα βρείτε. Λοιπόν, όλα παιδιά, αναλυτικά. Λοιπόν, παιδιά, Ρουμπαγιάτ. Ναι, την ιστορία να μας πούνε. Σωστό, την ιστορία. Σωστό. Τώρα να μιλήσουμε λίγο για τους Ρουμπαγιάτ. Πείτε μας πώς ξεκινήσατε. Κοίτα, είναι πολύ περίεργο το πώς ξεκινήσαμε. Καταρχάς, εγώ με τους άλλους είμαστε αδέρφια. Είμαστε αδέρφια, τσολάκι. Με το τρίτο της μπάντας, εγώ με τον Γιάννη, ήμασταν συμμαθητές από το δημοτικό. Οπότε κάποια στιγμή το 13, πριν από 10 χρόνια, έπρεπε να αποφοιτήσουμε από το λύκειο. Και είχαμε ένα λύκειο με πολύ έντονη μουσική δράση. Δηλαδή, πάρα πολλά άτομα παίζαν μουσική. Κάναμε λοιπόν έτσι μια εκδήλωση τότε, σαν αποφύτηση. Και κάτι μας έλειπε. Και κάποια στιγμή, πώς το φέρνει η κουβέντα, λέμε: εσύ έχουμε τον Σταύρο να το φέρουμε να παίξει φλάουτο. Τα βρήκαν οι άλλοι δύο μεταξύ τους. Μικρότερος. Τα βρήκαν οι άλλοι δύο μεταξύ τους. Εσύ δεν είχαν πολλά κοινά. Έπρεπε να φέρουμε κάποιον να μην ενοχλεί τη μάνα μας στο σπίτι, γιατί ο Θανάσης βαράει κατσαρόλια από μικρός. Okay. Οπότε έτσι δημιουργήθηκε το τρίο, ας πούμε, το μουσικό μας.
Και μέσα στα χρόνια αρχίσαμε να αποκτούμε και λίγο την ταυτότητα, να γυρνάμε και λίγο πιο προς το παραδοσιακό παίξιμο και άκουσμα. Και να, ναι, και αυτό. Γυρνάμε αυτή τη στιγμή τη μισή Ελλάδα. Με άρα, χαρά 10 και χρόνια παίζουμε. Ιστορία. 10 χρόνια. 10 χρόνια. Εντάξει, και από τις κατσαρόλες περάσαμε στα κρουστά. Εξαργείς τα κρουστά τώρα, εντάξει. Εντάξει, τώρα ναι. Τον πειράζω γιατί είμαστε αδέρφια αυτό. Εγώ όταν έρχονται εδώ κολλητοί, αδέρφια που είναι μαζί ουσιαστικά από πάντα και στη δουλειά μαζί, ρωτάω, τσακώνεστε ποτέ, έχετε ποτέ... Όχι, τώρα άντε γεια, το σπάμε, το διαλύουμε το μαγαζάκι. Το ότι είμαστε και προφανώς θα δημιουργηθεί ένταση όταν υπάρχει τόση τριβή. Δηλαδή μπορεί να τύχει να κάνουμε 20 μέρες συνεχόμενες παντού, στο σπίτι, στη δουλειά, στις παρέες. 24. Ναι, είναι αυτό το πολύ εύκολο που μπορεί να ανέβουν πάρα πολύ γρήγορα οι εντάσεις, αλλά επίσης επειδή υπάρχει και το δέσιμο, το αδελφικό, το οικογενειακό, και όχι μόνο με το Θανάστερο που είμαστε όντως αδέρφια, γενικά στην ομάδα, επειδή γνωριζόμαστε από πάντα, είναι πάρα πολύ εύκολο να φύγουν αυτές οι εντάσεις και να εξομαλύνονται οι καταστάσεις. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας κάνω μια ερώτηση, φεύγοντας λίγο από το... από τα των ημερών. Ανήκετε σε μια γενιά καλλιτεχνών, νέα, η οποία έχει επενδύσει σε αυτό που λέμε παραδοσιακή περισσότερο. Υπάρχει αυτή η σκηνή μαζικά στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή? Έχει επανέλθει ο παραδοσιακός ήχος λίγο πειραγμένος στο επίκεντρο, ας πούμε, της μουσικής βιομηχανίας? Είναι κάτι το οποίο θα συνεχιστεί? Πώς το βιώνετε εσείς και αν εν τέλει υπάρχει η δυνατότητα ενός καλλιτέχνη να βιοποριστεί από τη δουλειά του σήμερα? Με σιγουριά για τη σκηνή της Θεσσαλονίκης, επειδή είναι και αυτή που ξέρουμε, υπάρχουν πάρα πολλές μπάντες αυτή τη στιγμή που έχουν φτιαχτεί βασισμένοι σε αυτό, στο να πειράξουν τον παραδοσιακό ήχο. Και νομίζω ότι είναι και κάτι που έχει τρομερή απεύθυνση. Και το βλέπουμε ότι και αυτά τα σχήματα όταν ταξιδεύουν στην Ελλάδα και κάποιοι που ήρθαν και εγκαταστάθηκαν στην Αθήνα έχουν μεγάλη συρροή κόσμου, ας πούμε, μεγάλο κοινό πλέον. Οπότε νομίζω ότι είναι κάτι πολύ όμορφο που θα συνεχιστεί. Επίσης βοηθάει ο εγκλισμός, ας πούμε, γιατί είχαμε όλοι πάρα πολύ ενέργεια να εκτονώσουμε. Η περίοδο της πανδημίας. Ναι. Οπότε νομίζω ότι θα συνεχιστεί και θα ακούμε παντού. Θανάση, μιας και φεύγει τώρα το 23, διανύουμε τις τελευταίες μέρες της χρονιάς. Ποιοι είναι οι στόχοι σου, οι στόχοι σας και σε επαγγελματικό επίπεδο και σε προσωπικό τώρα για τη νέα χρονιά που έρχεται? Ο σκοπός μας είναι να κάνουμε όσο δυνατόν περισσότερα live και σε περιοχές που δεν έχουμε πάει. Δηλαδή θα θέλαμε να ξεκλειδώσουμε λίγο πιο απομακρυσμένες περιοχές μέσα στην Ελλάδα. Αυτό είναι το πρώτο. Και σιγά σιγά έχουμε κάποιες μικρές δειλές ιδέες για στούντιο, αλλά είναι πολύ μακρινές ακόμα. Εγώ έχω να πω πάντως ότι επειδή τα παιδιά τα έχω δει live περισσότερες από μία φορές, είναι φανταστική. Όσο είναι στην Αθήνα αλλά και στις υπόλοιπες περιοχές της χώρας, να πάτε να τους δείτε οπωσδήποτε, θα είναι όλο το team. Ρουμπαγιάτ. Ναι, να πούμε άλλη μια φορά τις ημερομηνίες και τις παραστάσεις. Αύριο είπαμε, θέατρο ΡΟΕΣ. Η Άκχου 16 στο Γκάζι. Τι ώρα? Μία η ώρα. Μία η ώρα το μεσημέρι, πολύ ωραία. Να ανοίξουμε την όρεξη για το μεσημεριανό. Και για μικρούς και για μεγάλους. Και για μικρούς και για μεγάλους. Πολύ σημαντικό. Έχουν προσαρμόσει την παράσταση να είναι για όλες τις ηλικίες τα παιδιά. Και μετά φεύγετε για Θεσσαλονίκη. Έχουμε δράμα στην Ονειρούπολη. 3-4 στο Αυλαία στην Θεσσαλονίκη. Στη Βέρεια στις 5, στις 7... Στην Ιπάτη. Στην Ιπάτη. Μετά την Αγέλα στην Πολιτεία, έχετε μπει στη διαδικασία να δείτε το μετά, το επόμενο? Θα παίξει ξεκούραση λίγο διάστημα, θα πάτε κάτι για κάτι καινούργιο? Εντάξει, το στούντιο είναι στούντιο, ρε παιδί μου. Ή δεν έχουμε αποκαλύψεις ακόμα? Ταυτόχρονα με τις... με τις παραστάσεις συνεχίζουμε να κάνουμε τη δουλειά μας, δηλαδή τα live, τα βραδινά, δηλαδή θα είμαστε και στις 29, θα παίζουμε εδώ πέρα στο Νέο Ηράκλειο σε ένα μαγαζί, σε ένα χώρο, μπορείτε να βρείτε που θα είμαστε γενικότερα από τα social. Θα έρθουμε μετά ξανά στη Χαλκίδα, στις 6 του μηνός, έχουμε κλείσει λιβαδιές, τέτοια. Είμαστε στη γύρα, σύγχρονη τροβαδούρη που λέει. Σύγχρονη τροβαδούρη, μάλιστα. On the go. Λοιπόν, καλή επιτυχία, εγώ θα ευχηθώ σε όλα. Εγώ έχω να πω πάλι ότι ήμουν πολύ χαρούμενος που ήταν η Ρουμπαγιάτ σήμερα στο στούντιο. Και τυχαία, έτσι, χωρίς καμία συνεννόηση. Απλά αν με επιτρέπετε για να κλείσουμε αυτό που κλείνουμε σε όλη τη συνεντεύξη αυτή την περίοδο, που είναι μέσα από την παράσταση, ότι όπου τα παιδιά τραγουδάνε δεν υπάρχουν αγγέλες στις πολιτείες. Και αυτό είναι η ευχή μας για τις μέρες. Πολύ δίκιο, πολύ δίκιο. Χρόνια πολλά, παιδιά. Καλή επιτυχία σε όλες τις παραστάσεις.
Κάπως έτσι. Λοιπόν, τελειώνουμε. Φτάνουμε στο τέλος. Πώς σου φάνηκε η δεύτερη εκπομπή? Πώς σου φάνηκε η πρώτη μας εκπομπή για τρεις μέρες ακόμα? Πάντα μαζί σου απολαμβάνω τις όρχες στιγμές. Δεν θέλω να μην τελειώσει. Δύο. Δύο ακόμα. Πέμπτη και Παρασκευή μαζί. Θα μας κυγάει η γλώσσα. Λοιπόν, Πέμπτη και Παρασκευή μαζί εδώ στο Attica TV Restart μαζί με την Ευαγγελίνα Βόσνου. Τα λέμε πάλι αύριο στις 5 ακριβώς το απόγευμα. Χρόνια πολλά και πάλι με το που τελειώσει το φαγητό, γιατί τρώμε και λίγο πιο αργά τώρα αυτές τις ημέρες. Και λίγο περισσότερο. Σας περιμένουμε 5 η ώρα Restart. Εδώ παραμένετε όμως. Το πρόγραμμα του Attica συνεχίζεται κανονικότατα. Έρχεται χωρίς μακιγιάς, δελτίο ειδήσεων και φυσικά Γιώργος Μαλιγκόνης. Όλοι εδώ, βράδυ. Μην φύγετε, μέχρι αργά το βράδυ, Attica TV. Ξανά αύριο στις 5, γεια σας. Γεια σας.